Οι άλλοι οβελίσκοι δοριστήκανε. Από τους 17 οβελίσκους οι οποίοι στολίζανε τον ναό του Καρνάκ, σώζονται μόνο 2 ορθωμένοι οβελίσκοι και μισός ξαπλωτός. Ο μπροστινός οβελίσκος, ο πρώτος που βλέπετε, είναι 25 μέτρα ύψος, 167 τόνους μονόλιθος από ροζ γρανίτη και ανήκει στον Τούθμος ή τον πρώτο, που είμαι βέβαιος ότι δεν τον θυμάστε, είναι ο πατέρας της Χατζηπτούτ. Ενώ ο άλλος, ο αριστερός οβελίσκος, είναι ο οβελίσκος ο οποίος σώζεται αυτή τη στιγμή. Ήταν ένας δίδυμος οβελίσκος της κυρίας Χατζηπτούτ, ήταν 2 οβελίσκοι δίδυμοι και έχει πέσει ο ένας και είναι ο μισός ξαπλωτός, θα σας δείξω αργότερα. Ο άλλος ευτυχώς είναι ακόμα ορθωμένος και ευτυχώς δεν έχει δοριστεί καν στο εξωτερικό και είναι 29 μέτρα, 56 σαντιμέτρα κατά ακρίβεια, ενώ αυτή τη στιγμή τώρα όλοι λένε εντάξει 30 μέτρα χοντρικά, και ζυγίζει 383 τόνους μονόλιθος από ροζ γρανίτη. Και είναι ο οβελίσκος που σας υποσχέθηκα ότι θα σας δείξω όταν ήμασταν στο Ασουάν, αν θυμάστε. Ναι. Είχα πει να σας δείξω μεταξύ 11.30-12 η ώρα. Τι ώρα είναι? 12 παρά 10. Ευχαριστώ πάρα πολύ, πάμε παρακάτω.